αυτοκίνητο. Αλήθεια, κύριε Λάκη, τι ώρα πήγατε και τώρα? Εσύ το βάζεις εκεί κάτω που κουτσουλάνε από κάτω. Δεν είχε άλλο χώρο. Κύριε Λάκη, πριν πόση ώρα? Έγινε αγώνα, σου δείξω εγώ που το βάζω. Τι ώρα τώρα τους πιάνουν τα πουλιά? Μας ψεκάζουν σίγουρα. Το αρνί είναι πιο λιπαρό ή το κατσίκι? Το αρνάκι είναι το λιπαρό πάντα. Ποιο μυρίζει πιο πολύ? Ανάλογα με την εποχή. Το καλοκαίρι δρώνουμε, δηλαδή τα αρνιά. Όταν είναι σε περίοδο αναπαραγωγής, μυρίζουν αρκετά. Το αρνί με τι ζευγαρώνει? Μας ψεκάζουν. Δεν μπορώ, Πέρι. Δεν αντέχω. Την είδες? Την είδα προηγούμενη. Πώς ήτανε θεριό, έχεις ξαναδεί τέτοιο πράγμα? Είχε και φτερά και έκανε έτσι το περπάτηγε, παιδιά. Συγγνώμη στους τηλεθεατές, υποφέρω. Κάτσε, κάντε ησυχία γιατί κοιμούνται. Κοιμούνται τώρα, μην τις ξυπνήσετε. Μπορείς να μην μιλάς, θα ξυπνήσεις τα σαλιγκάρια μου. Κοιμούνται. Σ' ακούει όμως. Μ' ακούει, βέβαια μ' ακούει. Ακούει. Η Φιγένα μπορείς να σταματήσεις γιατί θα ξυπνήσεις τα σαλιγκάρια. Μας ψεκάζουν 100%. Μένω και εδώ σήμερα από πάνω με το σύννεφο. Είχα πάει σε ένα σπα όταν είχα πάει στο ταξί του Μέλιτος στις Μαλδίβες. Εκεί που είχαμε πάει είχε ένα σπα κάτω από το βυθό που κανονικά καθόσουν, έπινες και καφέ και έβλεπες και τα ψάρια. Να κάτι καλαμάρια με το σπάθο που περνάγανε από μπροστά σου. Να. Είναι σωτήρα σου μεγάλη.